Η γύρανση αποτελεί μια φυσιολογική διαδικασία, η οποία αφορά και τα δύο φύλλα εξίσου, και τους άντρες και τις γυναίκες, με πολύ μικρές διαφορές από άτομο σε άτομο. Το 8-point lift έρχεται να διορθώσει αυτές τις βλάβες της γύρανσης με έναν τρόπο πάρα πολύ φυσικό, με σταθερά και επαναλήψιμα αποτελέσματα. Ουσιαστικά αποτελείται από μια θεραπεία sur mesure, δηλαδή μια θεραπεία η οποία από πρόσωπο σε πρόσωπο μπορεί να προσαρμοστεί ανάλογα. Τα MT codes είναι μια σειρά από δείκτες οι οποίοι αντιστοιχούν σε κάθε μία από τις υπομονάδες του προσώπου. Σαν κώδικας, το MT code αποτελείται από δύο μέρη. Από ένα γράμμα το οποίο αντιστοιχεί στην υπομονάδα του προσώπου, παραδείγματος χάρη το ζυγωματικό, τα χείλη, υπογενίδιος περιοχή, και σε κάποιον αριθμό, ο οποίος ο αριθμός αντιστοιχεί στον τρόπο με τον οποίο θα γίνει η εφαρμογή του ενέσιμου υλικού. Στην περίπτωση του 8-point lift, λοιπόν, τα MT codes έχουν ως εξής. Το L1 αντιστοιχεί στο ζυγωματικό τόξο. Το L2 αντιστοιχεί στο σημείο της μέγιστης προβολής του ζυγωματικού. Το L3 αντιστοιχεί στην πρόστια έσω επιφάνεια της παρείας. Το L4 αντιστοιχεί στη ρινοχηλική άβλακα. Το L5 αντιστοιχεί στη γραμμή της μαριονέτας. Το L6 αντιστοιχεί στην υπογενίδιο χώρα. Το L7 αντιστοιχεί στη γωνία της κάτω γνάθου. Και το L8 αντιστοιχεί στην παροτιδική χώρα ή στην έξω παρεία. Η σειρά Vicross της Juvederm αποτελείται από τρία είδη εμφυτευμάτων, το Voluma, το Volift και το Volbella, τα οποία σε συνδυασμό με τα MT codes μας δίνουν την ευελιξία να κάνουμε εφαρμογές προηγμένου επίπεδου με επαναλαμβανόμενα και φυσικά αποτελέσματα. Το 8-point lift είναι η αναστροφή του φαινομένου της βαρύτητας σε ένα πρόσωπο. Τα ορατά αποτελέσματα μετά από ένα 8-point lift είναι καλύτερη στήριξη και καλύτερο σχήμα στα ζυγωματικά μας, μείωση των μαύρο κύκλο κάτω από τα μάτια και της ελάττωσης του όγκου στην περιοχή, διόρθωση των ορατών γραμμών του προσώπου, όπως είναι οι ρινοχηλικές και οι γραμμές της μαριονέτας ή της λήψης, όπως είναι γνωστές, ανόρθωση της γωνίας του στόματος και του χείλους και γενικότερα ένα πολύ πιο συμμετρικό πρόσωπο. Σίγουρα τα αποτελέσματα του 8-point lift έχουν ένα και μόνο χαρακτηριστικό. Είναι πολύ φυσικά. Είναι μια εφαρμογή η οποία είναι σχεδόν ανώδυνη, γίνεται στο περιβάλλον του ιατρείου, διαρκεί μερικά λεπτά της ώρας και τα αποτελέσματα είναι εμφανή τόσο εκείνη τη στιγμή, όσο και μετά από 2 ή 3 εβδομάδες που θα είναι ακόμα πιο αρμονικά με το πρόσωπο. Ας ξεκινήσουμε με το σχεδιασμό του προσώπου. Το σημείο L1, η ζυγωματική ραφή που θα μας δώσει στήριξη στο πρόσωπο. Το L2, το σημείο μέγιστης προβολής του ζυγωματικού, το οποίο στα 3/4 του προσώπου μας δίνει μια πολύ ωραία καμπύλη. L3, το L4, το οποίο αντιστοιχεί στην ρινοχηλική άβλακα. Το L5, το οποίο είναι η γωνία του στόματος, η οποία, όπως βλέπουμε εδώ, έχει φορά προς τα κάτω. Το L6, το οποίο βρίσκεται κοντά στον πόγονα, στη μετάπτωση προς την κάτω γνάθο και, όπως βλέπουμε εδώ, είναι χαρακτηριστική η έλλειψη όγκου. Το L7, το οποίο είναι η γωνία της κάτω γνάθου, πολύ σημαντική για να μπορέσουμε να έχουμε ωραία ευκρίνεια. Το L8, το οποίο βρίσκεται μπροστά από τον τράγο και εδώ είναι χαρακτηριστική η έλλειψη όγκου.